Φίλοι μου, γεια σας! Χαίρομαι που είμαστε και πάλι μαζί σε ένα ακόμη βίντεο του Maria's Greek Food Channel. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε μόνοι σας υπέροχες σπιτικές χυλοποίητες. 100% χειροποίητες. Θα σας δείξω δύο διαφορετικές συνταγές και εσείς επιλέξτε ποια σας αρέσει περισσότερο. Για την πρώτη δόση θα χρειαστούμε αλεύρι κίτρινο λίμνο, γάλα κατσικίσιο, αυγά και αλάτι. Για τη δεύτερη δόση, αλεύρι κίτρινο λίμνο, αλεύρι ολικής άλυσης, αυγά, γάλα κατσικίσιο και αλάτι. Τα αυγά και το γάλα πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη δόση. Σπάω τα αυγά σε ένα πιάτο και τα χτυπάω λίγο. Σε μια λεκανίτσα ρίχνω μέσα το αλεύρι. Ρίχνω και το αλάτι και ανακατεύω. Ανοίγω στο κέντρο μία λακκουβίτσα και ρίχνω μέσα τα αυγά και το γάλα. Και αρχίζω να ζυμώνω. Έτοιμο το ζυμάρι, έχει γίνει πολύ αφράτο. Θα το αφήσω να ξεκουραστεί και μετά θα ανοίξουμε τα φύλλα. Για αυτή τη δόση χρησιμοποίησα 10 μέτρια αυγά, 400 ml κατσικίσιο γάλα, μία κουταλιά της σούπας κοφτή αλάτι και 2 κανάτες του λίτρου κίτρινο αλεύρι. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη δόση. Η διαδικασία είναι ίδια. Ρίχνω σε μια λεκανίτσα το αλεύρι ολικής, το αλεύρι το κίτρινο, το αλάτι και ανακατεύω. Ανοίγω στο κέντρο μία λακκουβίτσα, ρίχνω μέσα τα αυγά, το γάλα και ζυμώνω. Έτοιμη και η δεύτερη δόση, θα τη σκεπάσω και αυτή με μία μεμβράνη και θα την αφήσω να ξεκουραστεί. Η μόνη διαφορά της από την πρώτη δόση είναι ότι αντικατέστησα τη μία κανάτα κίτρινο αλεύρι με αλεύρι ολικής άλυσης. Μετά από μία ώρα περίπου, πλάθω το ζυμάρι μου σε ένα μεγάλο μπαστούνι. Το κόβω σε κομμάτια και τα πλάθω σε μπαλίτσες. Και τώρα την κάθε μπαλίτσα θα την ανοίξω σε φύλλο.
Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να ανοίξετε μόνοι σας φύλλο. Παίρνω μία μπαλίτσα, ρίχνω αλεύρι, πιέζω με τα δάχτυλά μου και με τη βοήθεια του πλάστη προσπαθώ να τη δώσω κυκλικό σχήμα. Ρίχνω συχνά αλεύρι, αυτό βοηθάει πολύ. Στη συνέχεια θα το αφήσω να ξεκουραστεί. Στη συνέχεια παίρνω το πρώτο φυλλαράκι και ρίχνοντας συχνά αλεύρι προσπαθώ να ανοίξω όσο πιο λεπτό φύλλο μπορώ. Απλώνω το φύλλο πάνω σε ένα τραπέζι για να στεγνώσει. Μετά από λίγα λεπτά το γυρίζω από την άλλη πλευρά να τραβήξει και από εδώ. Με τον ίδιο τρόπο θα κάνω και τα άλλα φύλλα. Αφού έχει τραβήξει το φύλλο αρκετά, το κόβω σε λωρίδες και στη συνέχεια σε μικρά κομματάκια. Δώστε ό,τι σχήμα σας αρέσει. Με τον ίδιο τρόπο δουλεύουμε και τη δεύτερη δόση. Πλάθουμε ένα μεγάλο μπαστούνι, το κόβουμε σε μικρά κομματάκια, πλάθουμε τα κομματάκια σε μπαλάκια και τα ανοίγουμε σε μικρά φυλλαράκια. Τέλος, το κάθε φυλλαράκι το ανοίγουμε όσο πιο λεπτό μπορούμε και το απλώνουμε στο τραπέζι να στεγνώσει. Είναι καλό τη δόση με το αλεύρι ολικής να την κόψετε σε πιο λεπτά κομματάκια. Την επόμενη μέρα οι χιλοπίτες έχουν στεγνώσει αρκετά. Σταδιακά τις ανακατεύω και τις αφήνω μέχρι να στεγνώσουν τελείως. Τις απλώνω μέσα στο σπίτι με ανοιχτές τις πόρτες και τραβηγμένες τις ήττες. Πρώτον για να στεγνώσουν καλά και δεύτερον για να αποφύγω έντομα και σκόνη. Αυτές είναι οι χιλοπίτες μου. Ελπίζω να βοηθήσω αρκετά όσους προσπαθήσουν να τις φτιάξουν για πρώτη φορά. Αν θέλετε να δείτε και άλλα χρήσιμα βίντεο και να μας βοηθήσετε, κάντε μία εγγραφή στο Maria's Greek Food Channel και προτείνετε το και στους φίλους σας. Καλή επιτυχία και καλό χειμώνα! Γεια σας!